Φίλες και φίλοι, έγινε το απίστευτο. Ο ίδιος ο Μάρκος διέγνωσε την εγκυμοσύνη της Ανδριάννας. Τυχερός πατέρας ο Δημήτρης, που βέβαια δεν έχει ιδέα. Η δικιά μας τα έβαψε μαύρα και ο γιατρός κατάμαυρα. Βρήκε παρηγοριά στην αγκαλιά μιας κάποιας Φωτεινής, μην το ψάχνετε. Τους έπιασε στα πράσα η Ανδριάννα και υπήρξε μια αμηχανία. Μετά βέβαια τους βγήκε και όλη η υποβόσκουσα γλυκουλιά, αφού αγαπιούνται γαμότο. Εν τω μεταξύ, ο Πάνος κάνει επαγγελματικά ανοίγματα. Άνοιξε ένα ξενοδοχείο απέναντι από το μπαρ, πήρε και τον Τζίμι σερβιτόρο. Και ο Τζίμις φαίνεται να έχει καλές σχέσεις με την εργοδοσία. Εν τω μεταξύ, η Μαργαρίτα ψήνει το Μάρκο να της χορηγήσει ένα σεμινάριο νοσηλευτικής. Θα φύγει στην Αθήνα, λέει. Καπάκι σ' όλα αυτά, προέκυψε και πρόβλημα στην εγκυμοσύνη της Ανδριάννας. Σοβαρό πρόβλημα. Μάρκο. Δεν χρειάζεται να ανησυχείς. Τα έχουν αυτά οι εγκυμοσύνες. Ήταν πρώιμη οικίηση. Πρέπει να καθαρίσει ο οργανισμός. Μπορώ να σε βεβαιώσω ότι σε λίγο θα είσαι σε θέση να ξαναμείνεις έγκυος. Να σε βοηθήσω να ανέβεις, θα ξαπλώσεις. Μπα, δεν μπορώ να ανέβω πάνω. Θα ξαπλώσω εδώ. Αν καταφέρω να κοιμηθώ, δηλαδή. Όχι, θα καταφέρεις. Πρέπει να κοιμηθείς. Έλα να σε βοηθήσω. Έλα, ξάπλωσε. Έτσι. Εγώ δεν νομίζω ότι χρειάζεται να πηγαίνω. Μην φύγεις. Εννοώ ότι θα ήθελα, αν μπορείς, να μείνεις λίγο. Εντάξει. Θα μείνω όσο θες. Θα μείνω όσο θέλεις, όχι όσο θέλεις γενικά να μείνω. Θα μείνω όσο χρειάζεται, γιατί εντάξει, θα βγάλω ρίζες εδώ, θα μείνω όσο... Σταμάτα. Πολλά λόγια. Έτσι θα με κοιτάς όλη την ώρα. Δεν σε κοιτάω. Μα πώς, αφού είναι αυτό το βλέμμα σου πάνω μου. Μήπως θα ήταν προτιμότερο να φύγω, νιώθω σαν τσοπανόσκυλο. Πολλά λόγια. Γιατί δεν μας το πες? Ένα τηλέφωνο, βρε αγάπη μου, 2 ώρες απόσταση είμαστε. Δεν χρειαζόταν να έρθετε, καλά είμαι. Η μάνα όμως το διαισθάνθηκε. Τι διαισθάνθηκες, μωρέ Ρόζα? Του καλού καιρού κοιμόσουν όταν πήρε η Φλόρα. Η Φλόρα, αυτή μας έκαψε. Ναι, Μάρκο, οι γονείς μου, τα αδέλφια μου. Μάρκος Στάικος, γιατρός. Γιατρός. Άτσα προαγωγή δικιά μας. Άτσα. Πάντα τον θέλαμε το γιατρό στην οικογένεια. Ναι. Και γιατρός και καρπερός. Μάρκο, εμείς πάμε μέσα να φτιάξουμε καφέ. Εμείς πάμε μέσα να φτιάξουμε ένα καφέ. Μπορείς να μου πεις τι συμβαίνει εδώ? Δεν ήξερα ότι θα έρθουν, αλήθεια. Όχι, παιδί μου, άλλο ρωτάω. Η οικογένειά σου πιστεύει πως εγώ... τέλος πάντων θα ήμουν ο πατέρας. Αν σου είναι εύκολο. Όχι, μου είναι πάρα πολύ δύσκολο. Κοίτα, η αλήθεια είναι ότι δεν ξέρουν ότι ξαναγύρισα στον Δημήτρη. Είναι μια ωραία ευκαιρία να το μάθουνε. Αποκλείεται. Αν το μάθουν αυτή τη φορά θα τον σκοτώσουν. Τι εννοείς αυτή τη φορά? Του τα έχουν λίγο μαζεμένα την τελευταία φορά που με παράτησε για τη Βοτανού. Αυτή η Βοτανού δεν έχει αφήσει τίποτα όρθιο. Είναι αλήθεια, το συνηθίζει αυτό η Βοτανού. Γεια, συνέχισε. Κοίτα, αραβωνιαστήκαμε, τον γνώρισαν, μετά με κεράτωσε και η οικογένειά μου το πήρε λίγο βαριά. Για την ακρίβεια, ο πατέρας μου έπαθε έμφραγμα και τα αδέρφια μου πλάκωσαν στο ξύλο το Δημήτρη. Λίγο. Τα αδέρφια σου είναι τραμπούκι. Τραμπούκι! Είναι βαθιά συναισθηματική. Πόσο βαθιά συναισθηματική? Πάρα πολύ βαθιά συναισθηματική. Έλα, Μάρκο, σε παρακαλώ. Τι σου ζητάω? Μία μέρα μόνο να κάνεις τον σύντροφό μου. Σε παρακαλώ. Άντε, μία μέρα κομμάτια να γίνει. Είναι και κάτι άλλο που πρέπει να ξέρεις για τα αδέλφια μου. Έχουνε κάνει και φυλακή? Όχι, τελευταία στιγμή τη γλιτώσανε. Εκτός από βαθιά συναισθηματική, είναι και φανατική Ολυμπιακή. Αυτός ο συνδυασμός έχει πολύ ενδιαφέρον.
Γιατί τα καλύτερα μου τα αφήνετε πάντα τελευταία. Δεν πίνεται αυτό το πράγμα. Τι έβαλες μέσα? Φραγκόσικο. Έχει βιταμίνες πολλές, C, B, D, E, F, G, H, X, Y, Z. Το βλέπω εγώ το παιδί, είναι χλωμό. Κοριτσάρα μου εσύ, καψούρα μου, ερωτά μου. Αδερφέ μου! Λαμπρό, σε ένα παλιωτόμαρο. Πήρα αγκαλιά σου. Έλα, κάτσε, τα νέα σου. Τους παράτησα και έφυγα. Δεν μπορώ την πόλη εγώ. Δεν μ' αρέσει το χωριό. Να βγαίνω στον δρόμο να ακούω μια ζεστή καλημέρα. Την κόρη μου την είδες? Πόσο καιρό λείπω? Εδώ ρε Λαμπρό, στον υπέρηχο. Κοίταξε μια κουκλάρα. Από τώρα έχει αρχίσει φωτογραφίζεις, Έχει τα χρώματά σου. Και κάτι πόδια ψηλά, ελαφίνα. Πού τα είδες εσύ τα ψηλά τα πόδια, πες μου? Έχει κανιά το κορίτσι. Θα το γράψω κολυμβητήριο. Από μάτια όμως, ίδια η μάνα της. Από μαλλί, κοίτα μαλλί, αφάνα. Τι αφάνα ρε Λαμπρό, σκιά είναι αυτό. Σκιά δεν είναι ρε Μαρισάκι αυτό. Λάμπρο μου, καλώς ήρθες. Μίκα. Τις ομορφιές σου. Όχι και ομορφιές, πρωί-πρωί, τώρα ξέρεις, απεριποίητη. Και απεριποίητη εσύ λάμπεις. Φαντάζομαι το βράδυ θα λάμπεις περισσότερο. Πικολαμπίδα μου. Λοφωτιά μου! Λαμπρό, ηρέμησε. Έχουμε και μωρά παιδιά εδώ πέρα. Μας ήρθες πυροτεχνημένος από την Πάτρα. Τη σκιά μου γαμό. Συγγνώμη, παρασύρθηκα. Καλό βιβλίο αυτό, αλλά στο τέλος αυτή πεθαίνει. Τώρα γιατί μου το Όλγα. Sorry, είπα να σε γλιτώσω από τη στεναχώρια. Να σε κεράσω κάτι. Έχω λουκουμά. Δεν κάνω τώρα τέτοια. Για σένα ήρθα. Για μένα. Βαριέμαι που δεν έχουμε μάθημα και σκέφτηκα να πάω στο μυστικό μου κρυσφύγετο. Θες να έρθεις? Κρυσφύγετο πού? Θα δεις. Ραντεβού σε 1 ώρα πίσω από την εκκλησία. Bye. Guten Morgen, Μάργαρετ. Δεν ξέρω αν το έχεις καταλάβει, αλλά δεν έχουμε ανοίξει ακόμα. Αδερφάκι μου, ο Ντόκ που είναι? Δεν ξέρω. Γαριδάκης! Μάλλον θα έχει πάει για τρέξιμο. Άραξε και θα έρθει. Δεν μου λες. Έχει μια αγελάδα στην πόρτα. Το ξέρω. Τι είναι αυτό, νέα μόδα? Πήρες αγελάδα αντί για σκυλό? Ναι, φοριέται πολύ τώρα τελευταία. Μπίζ να είναι ρε πάνω. Θα την κληρώσω να βγάλω κανένα φράγκο. Γιατί δεν σε πληρώνει ο Κυρίζης? Ότι δεν με πληρώνει ο Κυρίζης, δεν με πληρώνει. Εγώ θέλω να πάω σε σεμινάριο νοσηλευτικής. Ο γιατρός ξέρει τις πρώτες αγελάδες μπροστά στο μαγαζί του? Όχι, και δεν χρειάζεται να το μάθει. Δύσκολο. Διότι η αγελάς έχει φραγκάρει την είσοδο. Ας πηδήξει τη μάντρα. Ούτως ή άλλως είναι η μόνη που θα του κάτσει. Έλα, ρε, τηγανίτες κανείς. Σαλατίτσα μου. Εδώ, αυτή την πέρα. Για φέρε λουκάνικο, φέρε λουκάνικο. Όπα, με τα λουκάνικα, παιδιά, θέλω κι εγώ, Παίρνει το πιτάκι σου, ξεπέρασε τον εαυτό σου. Θέλει κανείς τιμό? Βάλε λίγο μέλι στις τηγανίτες. Όχι τώρα, ρε μα, τρώω λουκάνικο. Χάμια πίνα. Κάπως στυλώθηκα. Παιδιά, φάτε το να φέρω και το άλλο το ταψί. Άντε, σας πιάσαν οι ευγένειες και δεν έχετε βάλει πουκιά. Γιατρέ μου, πάρε λίγο γεβατσάκι. Βρε Σωτήρη, βάλε παιδί μου λίγο βούτυρο στο λουκάνικο να λαδώσει. Κοντεύεις να ρέψεις, αγόρι μου. Ναι, μαμά. Δεν τρώνε τίποτα, είναι τρομερό. Κι εγώ τρέμω ολόκληρος, έτσι πάω. Τελευταία κομμάτια τυρί ποιος? Αφήστε το, θα το πάρω εγώ που είμαι και πιο δύναμη. Μπράβο, κόρη μου, γιατί ο μπαμπάς δεν κάνει να τρώει. Το τυρί είναι θάνατος για τη χολυστερίνη, έτσι, γιατρέ μου. Ναι, το τυρί, κοιτάξτε να δείτε τι γίνεται με το τυρί. Γιατρέ, τι ωραία που ακούγεται αυτή η λέξη. Το τυρί. Όχι, το γιατρέ. Νικόλα μου, βάλε λίγη μουσταρδίτσα στο λουκάνικο για να γλιστρήσει, Ναι, να γλιστρήσει. Τσουλίδρα θα κάνει. Κύριε Νικόλα, να ρωτήσω κάτι, δεν ξέρω τώρα πώς μου ήρθε περίεργο. Από χολυστερίνη, πού περίπου βρισκόμαστε? Όχι περίπου, ακριβώς, 450. Ναι, δεν έχω παράπονο. Εντάξει. Μην σε νοιάζει για τον πατέρα μας.
Τη μικρή κοίτα να προσέχεις. Ναι, τη μικρή. Μην τρέπεσαι, Μάρκο μου. Ο Μάρκος με προσέχει σαν τα μάτια του. Έτσι δεν είναι, αγάπη μου? Ναι, λουλούδι μου, έτσι είναι. Έτσι. Άντε στην υγεία μας! Άντε η ώρα είναι καλή, άντε! Λοιπόν, καλά ήταν οι αγάπες και τα λουλούδια. Ώρα για νοικοκύρεμα. Σηκωθείτε να με βοηθήσετε. Θα σε βοηθήσω εγώ. Να κάτσε εκεί που κάθεσαι. Σηκωθείτε, ρε. Γαϊδούρια, έλα, μπρος. Έλα ρε μάνα, ακόμα δεν άκουσαμε να τρώμε. Επειδή δεν τρώει αυτός, δεν το δρόμο κάναμε. Γουργουρίσει ακόμα η κοιλιά μου. Πώς φαίνεται? Δεν ξέρω τι να πω. Άοσμος, άνοστος, άχρωμος, άγευστος. Ξέρω ακριβώς τι είναι. Το υποψιάστηκα από την πρώτη στιγμή. Δεν πιστεύω να εννοείς αυτό που σκέφτομαι. Πολύ φοβάμαι ότι ο γιατρός είναι Παναθηναϊκός. Καλά, μωρέ, δεν πειράζει. Καλό παιδί να είναι. Όχι, μάνα. Αυτό όχι. Πήγαινε καθάρισε. Γιατρέ, να σε ρωτήσω κάτι. Να με ρωτήσεις. Τι ομάδα είσαι? Β' Ρέζου θετικό. Σε ποια λίγκα? Πού? Σε ποια χώρα, λέω? Σε όλες τις χώρες Β' Ρέζου θετικό είναι. Εγώ μιλάω για τη Super League. Πόσα λουκάνικα έφαγες? Πολλά, γιατί? Άστο, το έχω. Σε ρωτάει τι ομάδα είσαι στο ποδόσφαιρο. Α, δεν ασχολούμαι με το ποδόσφαιρο. Και με τι ασχολείσαι? Διάβασμα, μουσική, τρέξιμο. Πλέξιμο, βελονάκι, κέντημα. Έλα ρε Ανέστη. Με συγχωρείτε, εμένα θα πρέπει να πάω σιγά σιγά. Πού πας, παλικάρι μου, θα φάμε τώρα. Α, τώρα θα φάμε. Θα βγάλω τσιπουράκι με μεζέ. Πρωί, εγώ τσιπουράκι μεζέ δεν. Αφήστε τον άνθρωπο να φύγει, έχει δουλειά. Ναι. Θα τα πούμε αργότερα, αγάπη μου, έτσι. Ναι, αγάπη μου. Εσείς φάτε, εγώ σας βλέπω και χορταίνω. Στο καλό. Στο καλό, αγάπη μου. Κυπαρίσι μου, κολόνα του σπιτιού μου, στο καλό. Καλό παιδί και σεβαστικό. Μ' αρέσει. Καλός είμαι. Μην παίρνετε θάρρος. Πρέπει να είναι ΑΕΚ. Τσίπουρο, συγχύστηκα. Δεν φταίω εγώ, μπαμπά. Γαριδάκι, άργησες. Πού ξενυχτούσαμε? Λέγε γρήγορα, γιατί βιάζομαι. Είναι μια συμμαθήτριά μου και μου ζήτησε να πάμε στο μυστικό της Κρυσφύγετο. Έχω 2 απορίες. Θα συλλήσω εγώ αμέσως, λέγε. Τι σημαίνει αυτό και τι πρέπει να κάνω? Κοίτα, Νομίζεις ότι είναι κάτι πονηρό? όπως ξέρεις, οι γυναίκες δεν... Νομίζω ότι θέλει να... ξέρεις. Ναι, αλλά εσύ δεν ακόμα. Τι πρέπει να κάνω? Αν κάνω την πρώτη κίνηση, θα προσβληθεί. Αν δεν την κάνω, θα πει που πήγαν οι άντρες. Δεν ξέρω, Γαριδάκι, είμαι πολύ μπερδεμένος. Τελικά τι θέλουν οι γυναίκες από μας? Κοίτα. Εντάξει, Γαριδάκι, ευχαριστώ πολύ. Ήσουν πολύ σαφής. Χάρηκα που τα πάμε. Τα λέμε. Για... Όλα από μένα τα περιμένουν. Συγγνώμη, σας ενοχλώ να περάσω λίγο στο γραφείο μου. Γιατί? Εσύ γιατί δεν είσαι στο πόστο σου? Γιατί ετοιμάζω μια κλήρωση. Κληρώνω μια αγελάδα. Α, Κληρώνω μια αγελάδα για να πληρώσω τα σεμινάρια της νοσηλευτικής. Αυτό είναι το πλάνο. αυτό είναι το πλάνο. Αυτό είναι το πλάνο. Αυτό είναι το πλάνο. Γιατί αν νομίζετε ότι μου φτάνουν τα 200 ευρώ που μου δώσατε, δεν μου φτάνουν. Τι να κάνουν τα 200 ευρώ? Δεν μου φτάνουν. Εμπρός, λαέ, μη σκύβεις το κεφάλι. Ο μόνος δρόμος είναι αντίσταση και πάλι. Εσύ, λαέ, έχεις έρθει εδώ για αντίσταση και πάλι? Όχι για την κλήρωση της Αγελάδας. Έλα πάμε τώρα για την κλήρωση. Ντοκ, για σένα ήρθα. Να σου φτιάξω τη μέρα, μιας και θα γίνεις νονός. Κοίτα την κουκλάρα θα κάνω καλύτερη από τη δασκάλα σου. Δεν είναι δασκάλα μου. Ιατρείο Λιδίας λέγεται. Έλα, αγάπη μου. Η μαμά ρωτάει τι ώρα θα έρθεις να φάμε. Η μαμά ρωτάει τι ώρα θα πάει να φας. Θέατρο κάνουμε. Δεν θέλει να τους πει ότι το παιδί είναι του Δημήτρη. Καλά κάνει. Το σαμπακιάσουν το παιδί στο ξύλο. Αυτή είναι βυσιγότη. Ο στρογότης ικανή βάλει. Εμένα θα μου πεις. Άσε που ακουμπιούνται, φωνάζουν, εγκαρίζουν, τρώνε, τσιμεντόλιθους να τους βάλεις θα τους φάνε. Και καλά τα τρώνε. Όταν δεν τρώνε αρχίζουν την ανάκριση. Ντοκ, επικοινωνία λέγεται αυτό.
Το συνηθίζουν οι οικογένειες. Ξεκόλα. Εσύ δεν βλέπω να ξεκολλάς από εδώ. Αφού σε γουστάρω, μωρή σαλούφα. Τώρα εσύ θέλεις να μου πεις ότι θα πας να παίξεις ποδόσφαιρο. Ναι, γιατί? Γιατί δεν ξέρεις να παίζεις ποδόσφαιρο. Θα μάθω αναγκαστικά. Τους λείπει ο 13ος παίχτης και με ζήτησαν να πάω να παίξω. Να μην αργήσεις και να έχεις ανοιχτό το κινητό σου. Μην ανησυχείτε, μητέρα. Πιάνω φωτιά, πιάνω φωτιά, πιάνω φωτιά. Έχεις την κίνηση μέσα σου. Λάμπρο, πώς από εδώ. Ήθελα να σε βρω μόνη σου, να σου πω 2 λόγια. Να κεράσω κάτι. Κουλουράκι, κόκ, τουλούμπα. Δεν φέρθηκα σαν άντρας. Σου εξομολογήθηκα τον έρωτά μου σε μια στιγμή αδυναμίας. Μετά κρύφτηκα. Έφυγα μακριά, στα ξένα, στην Πάτρα. Δεν μπόρεσα όμως να σε ξεπεράσω. Με κολακεύει πάρα πολύ αυτό που λες, Λάμπρο, αλλά εγώ... Μην μιλάς. Άσε τα μάτια να μιλήσουν. Μίκα, εγώ τον έρωτα τον έχω χορτάσει. Το ενδιαφέρον μου δεν είναι σαρκικό. Εκεί στην Πάτρα που έφτιαχνα τις βρύσες και τα σιφόνια, ένα τραγούδι μου ερχόταν συνέχεια. Έρωτα μου αγιάτρευτε και καημέ μου μεγάλε. Μίκα, εγώ σε σέβομαι και σε υπολείπομαι. Υπολείπτομαι. Ναι, εγώ τι είπα. Μαργαρίτα, εγώ Παιδιά, ένας θα τραβήξει, ένας πρέπει να τραβήξει, ένας θα τραβήξει. Ορίστε, ο γιατρός θα τραβήξει. Ελάτε, τραβήξτε ένα λαχνό. Θα τελειώσει και το μαρτύριό σας έτσι. Τράβα να τελειώνουμε. Χάι. Τραβήξτε. Το νούμερο 26. Το ξέρα. Το ξέρα. Καμαρακουδάκι μου. Το 26 στη ρουλέτα πάντα με πληρώνει. Εσύ πήρες λαχνό για να κερδίσεις αγελάδα. Ναι, ρε ντόγκ. Πώς θα το θρύψω το μωρό με σούς της κρίσης. Μπεμπά, στείλ την αγελάδα στο μαγάζι. Τσίου. Τι ώρα αύριο? Καλώς το Μάρκο, έλα. Πάνω που βάλαμε για φαγητό. Σ' αγαπάει, βρε η πεθερά σου. Να σε ρωτήσω κάτι, πόσα γεύματα τρώνε? Τι πόσα, κανονικά. Πόσα τρώτε, παπά? Τι τρώμε, τα κλασικά. Πρωινό, δεκατιανό, σνακ φρουτάκι, μεσημεριανό, απογευματινό, σνακ φρουτάκι, βραδινό, καμιά μπυρίτσα με μεζέ, σνακ φρουτάκι, και για να μην πέσουμε άδειο στο μάχη, λίγα μπισκότα παπάρα μεγάλα. Δεν τρώμε πολύ, δεν θέλουμε να βαρύνουμε. Τσιμπάμε. Τσιμπάνε. Έλα, ας αρχίσουμε, ρε παιδιά. Ο μπαμπάς έφερε γαρίδες. Γαρίδες! Εσείς, πού είναι οι τρόποι σας? Μάρκο, πάρε πρώτος εσύ. Βάλε μου ίσα, βέβαια. Ναι. Φτάνει. Δεν θα φας. Τρώω. Εγώ δεν θα πω το σέλα. Άρε, τα μεγάλη. Για πέρα από το καλαλουκάνικο. Τι πράγμα? Σπασμένα πλευρά και λεκάνη. Εντάξει, μη σε νοιάζει, άσο πάνω μου. Ναι ρε, έλα, άσε με και τρώω τώρα. Νικόλα μου, λέω μιας και ήρθαμε να σου κάνει καμιά εξέταση ο Μάρκος. Να δούμε πού βρισκόμαστε. Μια να συνεχίσει να τρώει έτσι λίγο, δεν θα βρισκόμαστε. Μια χαρά είναι η διατροφή μου. Μεσογειακή. Ο ακατανόμας μου δημιούργησε την πίεση. Ναι, αλλά και εσύ του δημιούργησες ένα κάταγμα. Φτάνει, μην κάνεις τα παιδάκια. Όταν λέμε κάταγμα, τι κάταγμα δηλαδή ήταν αυτό? Στο χέρι. Ένα απλό, ένα λίγο. Μη σου πω ράγισμα. Ρογμώδες δηλαδή. Όχι, κανονικό ράγισμα. Είχε και αυτούς κάτι χεράκια, πορσελάνη. Θυμάστε. Ελαφρικό κάτι. Θυμάστε, Όταν πάτε για ξύλο, πάτε όλοι μαζί ή αποσπασματικά? Όλοι. Είμαστε δεμένη οικογένεια. Και τώρα μην φανταστείς κανένα ξύλο. Ξύλο. Ένα απλό τζαρτζάρισμα ήταν. Τζαρτζάρισμα. Ναι, έτσι για να το φοβήσουμε λιγάκι.
Θα μας θυμάται όποτε αλλάζει ο καιρός. Έλα, για μάνα τέτοια! Έλα! Και δεν τρως καμπρέ. Δεν πιστεύω να μη σ' αρέσει η μαγειρική της Ρόζας. Δεν πιστεύω. Σου συνέβη κάτι? Όχι, αλλά νομίζω ότι απομακρυνθήκαμε λίγο. Α, ναι. Το είχα ξεχάσει ότι δεν είσαι της γυμναστικής. Είμαι. Πώς δεν είμαι. Απλά δεν μου άρεσε το σχολείο. Προπονούμε με τις ώρες στο σπίτι. Φτάνουμε. Φτάσαμε. Αυτό δεν είναι το σπίτι του Βράκα. Αυτό. Το περίφημο στοιχειωμένο σπίτι της Λιδίας. Ωραίο δεν είναι? Ωραίο είναι. Πάμε πίσω τώρα. Μην μου πεις ότι φοβάσαι. Εγώ. Ποιος τα λέει αυτά. Απλά σε λίγο θα ανοιχτώσει. Δηλαδή, όχι σε λίγο, αλλά κάποια στιγμή θα ανοιχτώσει. Ακόμα καλύτερα. Περίμενε. Μη μ' αφήνεις πίσω. Περίμενε. Είδες το κουκλάκι μου? Καλά, Τι τύχη μου έχει φέρει. Κάθε Σαββατοκύριακο το ξενοδοχείο είναι τίγκα. Μα να μην είμαι εδώ στα εγγένεια. Έμαθα έγινε χαμός. Δεν μου λες ρε Πάνο, στο ξενοδοχείο το τσίμπησε το μωρό η δασκάλα. Σταμάτα μωρή κουτσομπολά. Δεν τον περίμενα πάντως η Ανδριάννα να τα ξαναφτιάξουμε αυτόν τον αρχιτέκτονα. Γιατί ποιος τον περίμενε? Το άκουσες αυτό? Το παιδί είναι της Ποντικομαμής. Ποτέ μου δεν το συμπάθησα αυτόν τον τύπο. Γιατί ποιος τον συμπάθησε? Σκέτης νομπαρία. Το χωριό ούτε που να το φτύσει, Έμαθα ότι έχει έρθει να πουλήσει και το σπίτι της μάνας του. Μαύρη πέτρα ρίχνει. Είναι εδώ, Βάζελο. Ο λαγός είναι στο χωριό. Ένα, δύο. Πώς μ' ακούς? Δυνατά, καθαρά, όπως πάντα. Αυτό δεν είναι παράνομο. Και ποιος θα μας δει? Δεν μένει κανείς εδώ. Όσοι έμειναν πέθαναν. Δεν θα ήταν καλύτερα να φύγουμε? Μια ζωή την έχουμε. Μην είσαι χέστης. Έλα. Έρχομαι. Έχετε περιστατικά? Τι περιστατικά? Όχι και περιστατικά, κουνιαδάκια. Εσύ τι είσαι γλυκιά μου, νοσοκόμα? Ξερνάω τώρα του τύπου. Κάνε υπομονή. Θα ξεράσουμε μετά μαζί του τύπου. Έλα γαμπρέ, ετοιμάσου. Πρέπει να φροντίσουμε για το βραδινό. Το βραδινό? Τι είναι, εκεί θα μείνουμε. Τώρα με στουμπόσατε με το πρωινό. Πάμε και το βραδινό. Έλα ρε παιδάκι μου, κουβέντα θα ανοίξουμε, έλα, άντε. Προχώρα. Εγώ να φύγω τώρα δηλαδή? Φεύγεις, αλλά δεν απομακρύνεσαι. Δεν απομακρυνόμαστε. Απομακρυνθήκαμε, βλέπω. Άντε ρε, πάρ' την καράφλα σου και φύγε. Αυτό είναι το κρυσφύγετό μου. Εδώ έρχομαι να σκεφτώ, να γράψω το ημερολόγιό μου, να ηρεμήσω. Ωραίος χώρος και σου φτιάχνει και τη διάθεση. Πάμε τώρα. Ακόμα δεν ήρθαμε. Εκτός κι αν σε περιμένει η μαμά σου. Καμία σχέση. Γιατί δεν με χαιρετάς ποτέ στο σχολείο? Γιατί νόμιζα δεν με ήξερες. Είσαι αυτός που συνέχεια διαβάζει, ποτέ δεν παίζει και ποτέ δεν μου έχει ζητήσει το τηλέφωνό μου. Τι να το κάνω. Εξάλλου ένα χωριό είμαστε. Α, τώρα που είπες χωριό, έλα έξω να δεις πώς φαίνεται η θέα του χωριού. Συγγνώμη, παιδιά, να ρωτήσω, πού πάμε? Για κυνήγι. Τι θα φάμε το βράδυ? Α, είναι και αυτό. Γιατί δεν αγοράζουμε κρεατάκι από το χασάπι? Ναι, το αγορασμένο κρέας δεν έχει γεύση. Άλλωστε το θέμα είναι η φύση. Το νερό, η χλωρίδα, η πανίδα. Η πανίδα. Γιατί εδώ έχει και γαμό τις πανίδες. Αρκούδια, σκατζόχυρους, ταράνδους. Έχει ταράνδους η Λιδία? Ναι, έχει. Και μάλιστα εγώ βλέπω έναν αυτή τη στιγμή. Εγώ δεν έχω δει τάρανδο. Πού τον έχετε δει εσείς, δεν ξέρω. Έλα, κόψε το θέατρο, αδερφέ. Το ξέρουμε ότι η μικρή στα φοράει με τη λάμια των αρχιτέκτονα. Την αρχιλάμια, τον κάγκουρα, τη βαζελοχαμούρα. Αυτό συγκάστρωσε και εσύ τι γιατροπορεύεις. Δεν είναι ακριβώς έτσι. Τους μπασέους δεν τους κοροϊδεύει άνθρωπος. Το λαμόγιο θα πληρώσει. Και θα πληρώσει μαύρα.
Χτύπησες. Λίγο, το πόδι μου, καλά είμαι όμως. Πώς θα βγούμε από εδώ? Το παράθυρο είναι χτισμένο. Κάτι θα σκεφτούμε όμως. Μέχρι να σκεφτούμε, εγώ θα έχω βγει. Τελικά σε αδίκησα. Είσαι καλός στη γυμναστική. Δεν είμαστε για γέλια τώρα. Κοιτάξτε, παιδιά, να σας πω κάτι. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Εδώ είναι επαρχία, το χωριό μιλάει. Και ξέρεις τι λέει? Ότι όπου υπάρχει καπνός υπάρχει και φωτιά. Τι κάνει νιάου νιάου στα κεραμίδια και κερατάς και εκδαρμένος. Φύλαγε τα ρούχα σου να έχεις τα μισά. Στις 9 του μακαρίτι άλλον έβαλε στο σπίτι. Άσπρα μαλλιά στην κεφαλή, κακά μαντάτα. Σωτήρη, ξεφεύγεις. Ρε παιδιά, η Ανδριάνα δεν είναι έτσι. Άσε ρε που δεν είναι. Σε έβαλε αλλαγή στο 89. Το ντέρμπι ήρθε ένα 0, αλλά δεν σημαίνει ότι τον γκολ το έβαλες εσύ. Το οποίο γκολ ακυρώθηκε γιατί δεν μας έπαιξε ο διαιτητής. Μια ζωή ρε φίλε, μια ζωή. Που να μην τα βγάλει ποτέ τα μάτια. Σωτήρη, ξεφεύγεις. Το θέμα είναι ότι εμείς οι Μπασέοι δεν το έχουμε με τη μονογαμία. Έχουμε άλλο γονίδιο, είμαστε μηχανές. Πολυβόλα! Να πάμε. Το σκίζουμε το κουνέλι. Το ακυρώνουμε το εισιτήριο. Το φουρνίζουμε το παστίτσιο. Και από ό,τι βλέπω τα διασκατά είναι και μικρή. Το παγώνει το ζελέ, το βιδώνει το σιφόνι, το τσαπίζει το χώμα, το σαχαρώνει το κουραμπιέ. Το βάζει το αρνάκι στο φούρνο. Σωτήρη, ξεφεύγεις και πεινάω. Αλλά εσύ, Μάρκο, κύριος, gentleman. Αυτό που λέμε να πούμε ζαμπούνης. Άλλος στη θέση σου θα έχει πιάσει μικρή από το μαλλί, αλλά εσύ, κύριος. Κύριος, άρχοντας μεσχέ, κόμις βαρώνος. Σωτήρη. Ξέφυγα. Πολύ. Αλλά τα κουνιαδάκια σου θα πάρουν τη ρεβάνς για πάρτι σου. Και μια και πρόκειται να παίξουμε γερή μπάλα, βγάλα αυτά τα ρούχα που σε σάλελες και πάρε την ιερή στολή. Φυλά τον έφηβο. Πάρτι, φίλησέ τη, κάνε την προσευχή σου, φόρεσέ τη και πάμε να πάρουμε διπλό μέσα στο Περναμπέο. Πού είμαι, τι είναι εδώ? Δεν έχει σήμα. Έχεις πει σε κανέναν που είμαστε? Όχι, εσύ. Δεν ήξερα. Σωστό. Κρυωνείς. Λίγα. Γαμώτο, γιατί άφησα την τσάντα μου επάνω. Και είχα 2 σάντουιτς. Ένα για σένα και ένα για μένα. Πείνασες, Όχι, αλλά πρέπει να φάω. Και έχω το φαγητό μέσα στην τσάντα μου μαζί με τις ενέσεις. Ποιες ενέσεις? Είμαι διαβητική, δεν το ξέρεις. 52, 54, 56, 58. Σκατά λεφτά, ρε γαμώτο. Πρέπει να κάθομαι να βρίσκω δουλειές τώρα. Και να σηκωθώ να φύγω από το κολοχώρι. Με ξαναδεί άνθρωπος. Στο διάλα την κατεμιά μου μέσα. Ναι! Για την Αγγελία τηλεφωνώ, για την babysitter. Προϋπηρεσία και βέβαια έχω. Έπαιζα με παιδιά στο δημοτικό. Με μεγάλη επιτυχία. Επίσης έχω διατελέσει και ίδια παιδί. Και αυτό με μεγάλη επιτυχία. Ναι, μ' ακούτε? Ναι, γεια σας. Για την Αγγελία τηλεφωνώ. Για τη διαφήμιση του κέντρου αδυνατίσματος. Ναι. Εσείς τι ακριβώς θέλετε? Φωτογράφηση. Τι είδους φωτογράφηση? Σώμα χωρίς κεφάλι. Και βέβαια έχω σώμα. Τι με πρωτομή. Κιλά. Ναι, μισό λεπτό. 60, 65 εκεί, ανάλογα με την υγρασία, γιατί παίζει και ένα φριζάρο. Ναι, μ' ακούτε? Ναι, γεια σας. Τηλεφωνώ για την Αγγελία για το τηλεφωνικό σεξ. Δοκιμαστικό, αμέσως. Τηλεφώνησε τώρα στο 090 090 090. Μπες και εσύ στη μεγαλύτερη παρέα σε όλη την Ελλάδα. Παίξε μαζί μας τώρα. Εντάξει, το έχουμε? Ή να το τσιμπήσω λίγο παραπάνω? Α, το έχουμε. Τι είναι εδώ, ρε παιδιά? Το σπίτι του Καραγκιόζη, του αρχιτέκτονα. Και τι θέλουμε να κάνουμε εμείς? Να βάλουμε τα πράγματα στη θέση τους. Όχι, μια στιγμή. Είπαμε ότι θα είμαστε κύριοι. Έτσι είπαμε. Βεβαίως. Θα επικρατήσει ο πολιτισμός, η ψυχραιμία, η αισθητική. Και κυρίως η δικαιοσύνη. Οφθαλμού αντί οφθαλμού. Όχι. Τι ακριβώς θα κάνουμε εδώ? Θα το ρίξουμε 2-3 ψηλές. Αυτό έπρεπε να το έχεις κάνει μόνος σου. Ναι, αλλά περίμενα να ζεστάνει λίγο καιρός γι' αυτό. Μην ανησυχείς. Θα μπούμε πρώτα εμείς, θα τον ζεστάνουμε και μετά μπαίνεις εσύ και τον βάζεις στο φούρνο. Τι είναι, παλαμίδα να τον βάλω στο φούρνο? Έλα, πάμε, Ανέστη, πάμε. Μην ανησυχείς, παλικάρι μου. Ας την πάνω μας την πράσινη χαμούρα.
Πού σε μωρή κιλότα! Άνοιξε μωρή γαλότσα! Έλα Δημήτρη, ο Μάρκος Στάικος είμαι. Είσαι μέσα? Φύγε. Φύγε, ναι, φύγε. Έρχονται τα αδέρφια της Αντριάννας, είναι αγριεμένοι. Έχεις πίσω πόρτα? Φύγε τώρα. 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 Επανένωση του θρυλικού γκρουπ Troublemaker σε περιοδεία σε όλη την Ελλάδα. Καλά, επανένωση μετά από τόσα χρόνια. Γιατί ρε Μαριζά, ίδιοι για παράλλαχτοι είμαστε. Ο χρόνος δεν περνάει από πάνω μας. Και τότε εμπνέαμε τα πλήθη και τώρα εμπνέουμε. Ναι, εδώ όμως στη φωτογραφία εσύ λίγο πιο νέος. Λίγο. Είμαι το ίδιο σεξι και το ίδιο fit. Σε έχει αποβλακώσει η εγκυμοσύνη μου φαίνεται. Κοίτα να μας στέλνεις καμιά φωτογραφία από τις συναυλίες σου, Κάτσε, τι θες να πεις τώρα? Να πάω. Φυσικά αυτό δεν ήταν το όνειρό σου. Του δεις εξαμαρτίνου καντροσοφού. Θυσίασα τον πιτσιρίκο για χάρη της μουσικής, δεν τον έζησα. Δεν θα επαναλάβω το ίδιο λάθος και με την κόρη μου τώρα. Καλάτε, δεν πας για διεθνή καριέρα, σε κανένα μήνα πίσω θα είσαι. Αγέννητο θα είναι ακόμα. Λες, Δηλαδή το εννοείς ρε Μαρίσα τώρα αυτό? Ή το λες για να σου πω όχι και σου ξεμούξω μανταλάκια να... Καλέ, σήκω και φύγε, πήγαινε να πεις κανένα τραγούδι, να βγάλεις τα αποθυμένα σου και φτιάξε ιστορίες να λες στην κόρη μας όταν θα έχει αϊπνίες. Τι γυναικάρα είσαι εσύ. Τι κοριτσάρα θα φτιάξουμε εμείς. Τι ζευγάρι που θα μείνει στην αιωνιότητα. Troublemaker. Κάπου. Θα γράψω και ένα κομμάτι για την Πέπα, Φεύγω τώρα. I love you, Πέπα. And I need you so. I love you, Πέπα. Κάτι έχει γίνει, το νιώθω. Κι εγώ το νιώθω. Καιρό τώρα. Παιδί μου, έχει πρόβλημα. Θα το συνηθίσει άμα βλέπεις ένα ευτυχισμένη. Λάμπρο, συγκεντρώσου, σε παρακαλώ πολύ. Το παιδί λείπει εδώ και 3 ώρες και δεν έχει δώσει σημεία ζωής. Το κινητό του είναι κλειστό. Κάτι έχει συμβεί, το νιώθω. Ψυχραιμία, σου είπε που πάει. Για να παίξει ποδόσφαιρο. Έλειπε ο 13ος παίκτης. Το ποδόσφαιρο παίζεται με 11 παίχτες. Παναγία μου! Πήρε τηλέφωνο τους φίλους του. Όχι, αλλά θα πάρω την αστυνομία. Ποια αστυνομία? Το Ζαφύρι. Το Ζαφύρι, την αστυνομία δεν είπες? Τι φοράω? Φοράω καουμπόικο καπέλο, καουμπόικες μπότες, καουμπόικο γυλαίκο και είμαι πάνω στο άλογο. Καλπάζω και πάντα καλπάζοντας πηγαίνω στην έρημο. Ο καυτός αέρας της ερήμου παίρνει τα μαλλιά μου. Συναντάω έναν Ινδιάνο, βγάζει ένα φτερό από το καπέλο του και με αισθησιακή φωνή μου λέει... Τι παλεύεις καθόλου ρε? Όχι, δεν μου λέει αυτό ο Ινδιάνος. Έπεσα σε μια λακκούβα. Να σου πω μωρή αρρώστια. Το κοριτσάκι δεν είναι για τα μούτρα σου, κατάλαβες? Ρε εσύ πάνω, δουλεύω. Τι δουλεύεις Δουλειά είναι αυτή που κάνεις? Την ψυχούλα μας να την πουλάμε ρε. Σήκω πάνω μωρή και λαδάρισα. Ντύσου. Και πάμε να σε κεράσω κανένα ξύδρα στα νιάρις. Ωραία ρε πάνω, και τι να κάνω, να βγάλω δίσκο για ελεημοσύνη? Όχι, εγώ βγάζω δίσκο. Η συγκροτηματάρα μου σκίζει. Δεν ξέρω αν το κατάλαβες, αλλά αυτό είναι λίγο άσχετο. Ποιο? Ναι. Έλα Ζαφύρι. Τι έπαθε ο Πέτρος? Έγινε λαγός η βαζέλα. Πού μιλάς εσύ, πού μιλάς, εσύ τον ειδοποίησες? Όχι παιδί μου, στο Ζαφύρι μιλάω. Το πασογουρνό. Άκου Ζαφύρι. Είναι διαβητική. Πρέπει να τη βρείτε οπωσδήποτε. Ο Πέτρος είπε κάτι για κρυσφύγετο. Μόλις έχετε νέα θα... Μιλάω! Και λες πολλά. Πολλά. Πάρα πολλά. Πάρα πολλά. Πάρα πολλά. Πάρα πολλά. Πού θα το φτάσετε ρε παιδιά? Όπου θέλουμε. Ο Μπάτσος δεν πρέπει να μάθει που είμαστε. Έχουμε πάρει ασφαλιστικά μέτρα. Ασφαλιστικά μέτρα. Θες να πεις μέτρα ασφαλείας? Αυτό, ασφαλιστικά μέτρα. Αυτό. Μη φοβάσαι. Θα μας βρουν. Και θα λέμε μετά από λίγο ότι ζήσαμε την απόλυτη περιπέτεια, Τι λες? Όλγα? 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 Τι έπαθες? Όλγα? Βοήθεια! Ναι. Εντάξει, Ζαφύρι. Ο Ζαφύρης λέει ότι πήγε με ένα κοριτσάκι σε ένα μυστικό κρυσφύγετο. Λέτε για το μέρος που πάνε οι πιτσιρικάδες και... Ρε Μαργαρίτα, ποιο είναι αυτό το μέρος που πάνε οι πιτσιρικάδες και... Α, μιλάτε για το μέρος που πάνε οι πιτσιρικάδες και... Πρέπει να είναι το στοιχειωμένο σπίτι του Βράκα. Στοιχειωμένο! Παναγία μου! Έλα, μην κάνεις έτσι. Εμείς είμαστε παλικάρια. Θα πάμε και θα τον φέρουμε πίσω.
Μαργαρίτα, εσύ που ξέρεις τα κατατόπια, δείξε μας το δρόμο. Δεν κατάλαβα γιατί θα έπρεπε εγώ να ξέρω το δρόμο για το σπίτι του Βράκα. Δεν κατάλαβα. Έλα, πάμε, δείξε με τα παιδιά κινδυνεύουν. Γρήγορα. Απ' τα 12 πάντα πιτσιρίκια εκεί. Αν διανοηθεί να πάει κόρη δική μου, θα τη διαλύσω. Μόνος μου μιλάω. Θα σε σκοτώσω, θα σε σκοτώσω. Μόλις φύγουμε από εδώ θα σε σκοτώσω. Αυτή η τσάντα είναι του κοριτσιού. Φέρ' την εδώ. Έχει μέσα τις ενέσεις της. Είναι διαβητική. Πόσες ώρες είναι έτσι το κορίτσι? Άρε Πέτρο με τα ψέματά σου. Δεν φταίω εγώ. Έλα, εσύ ξέρεις από ιατρική, κάνε τα κουμάντα σου. Από ιατρική ξέρω, τη δόση δεν ξέρω. Κάνε κάτι. Θα το ρισκάρω τώρα του τύπου. Κοριτσάκι μου. Εδώ κάτι δεν πάει καλά. Μήπως θα φωνάζαμε ένα κανονικό γιατρό? Ποιον? Το Γαριδάκι. Α, αυτόν. Είπες κανονικό γιατρό και μπερδεύτηκα. Σοβαρευτείτε! Λοιπόν, ήρθε η ώρα να βάλουμε κάποια τάξη εδώ μέσα. Μην το πεις. Εσείς μπορεί να είστε πληρωμένοι δολοφόνοι, αλλά εμένα να με αφήσετε απ' έξω. Εμείς δολοφόνοι. Και μάλιστα πληρωμένοι. Πήρες λεφτά, μωρή γαλότσα. Εγώ μωρή πετούγια. Σκασμός. Σε άκουσα που μιλούσε στο τηλέφωνο και έλεγες για σπασμένα πλευρά και γόνατα. Ασφαλιστής είμαι. Ο άνθρωπος είχε ένα ατύχημα και συζητούσαμε τις καλύψεις. Δεν το ήξερα. Γιατί το ήξερε αυτός. Πήγατε να δείτε το Δημήτρη και με βάλατε και εμένα μες στην ιστορία. Πήγατε να δίνετε το Δημήτρη πάλι. Μάθαμε την αλήθεια, Αντριάννα. Δικό του ήταν το παιδί. Τι πράγμα! Τα υπογλώσια του παπά. Τα υπογλώσια του παπά. Ναι. Τι έκανες? Τι έγινε, μπορούμε να βοηθήσουμε? Να καθίσετε εδώ που είσαστε. Είναι δικός ο γιατρός. Δεν ξέρω. Αυτό που έκανες είναι εγκληματική πράξη. Σε κρίση υπογλυκαιμίας αυτή η ένεση είναι θάνατος. Της έκανες ευθανασία, το καταλαβαίνεις? Τι να κάνω. Πρώτον να πιέζεις και δεύτερον να κάνεις την προσευχή σου. Έλα, παιδί μου. Κοριτσάκι μου. Όλγα, συνήλθες. Ευτυχώς μ' άκουσε. Εγώ να κάνω κάτι άλλο. Τι άλλο να κάνω του τύπου? Είσαι σίγουρος ότι μπορείς να ταξιδέψεις? Δεν παθαίνει τίποτα ο μπαμπάς, έννοια σου. Δεν ήθελα να σε στεναχωρήσω, γι' αυτό δεν σου είπα για τον Δημήτρη. Από απελπισία γύρισα. Μετά κατάλαβα τι πήγα να κάνω και χωρίσαμε. Έτσι ένιωθες, έτσι έκανες. Χρειαζόταν να κλείσει ο κύκλος. Τι και το λες έτσι απλά, χωρίς εμφράγματα, ταχυπαλμίες, τίποτα? Αυτά μην τα υπολογίζεις. Το θέμα είναι η δική σου καρδιά, όχι η δική μου. Πάντως, ωραίο το εργάκι που ανεβάσετε με τον γιατρό, Συγγνώμη, ρε μπαμπά, δεν ήθελα να σε κοροϊδέψω. Δεν φταίς εσύ, δικό μου λάθος. Πήγα και μπλέχτηκα τότε με τον Δημήτρη και έτσι όπως τα έκανα, κλώνησα την εμπιστοσύνη που μου είχες και σ' ανάγκασα να μου πεις ψέματα. Και ξέρεις, το ψέμα το συχαίνομαι. Συχαίνομαι τα ψέματα. Πάντως δεν θα ξαναγίνει, το υπόσχομαι. Με τον γιατρό τι γίνεται, Με το γιατρό τι να γίνει? Τον θέλεις. Πολύ. Φαίνεται αυτό. Αυτό σε θέλει. Με θέλει. Το προσπαθεί. Επάλεψέ το. Μπορεί να είναι άνοστος, άοσμος, άχρωμος, άγευστος, ξινός, ξενέρωτος, αλλά σε θέλει κι αυτός. Πολύ. Και αυτό φαίνεται. Πάμε, παιδιά! Έλα, αγοράκι μου. Ελλάδα, τι άλλο θα ζήσω? Θα μου τα λες όλα, εντάξει. Ποτέ ξανά ψέματα. Εσύ με αναγκάζεις σου λέω ψέματα. Αν σου είχα πει ότι πάω σε ραντεβού, θα κατέβασεις 3 σπρί. Ναι, αλλά είδες τι πήγε να γίνει τώρα, μωράκι μου. Εντάξει, σε αυτό έχεις δίκιο. Θα μου τα λες όλα. Ακόμα κι αν είμαι με μάσκα οξυγόνου. Εντάξει, ρε μαμά, άσε τώρα, τις αγκαλιές ρούμπα έχουμε γίνει. Άρε, Πέτρο, μην μεγαλώνεις τόσο γρήγορα. Λυπήσου τη μανούλα. Όσο έχετε το Λάμπρο, δεν έχετε να φοβηθείτε τίποτα. Κύριε Λάμπρο, να σας κάνω μια ερώτηση. Πες τίποτα με τη μάνα μου. Πέτρο, ντροπή. Έλα, μην το καταπιέσεις το παιδί. Ας το να εκφραστεί ελεύθερα, μια ερώτηση έκανε. Έλα, γεια μας. Εγώ στη θέση σας θα με έδιωχνα. Μη μου βάζεις ιδέες. Δεν χρειάζεται, αυτή τη φορά θα φύγω μόνη μου. Άκου, Μαργαρίτα. Αυτό που μετράει στην ιατρική είναι η δύναμη. Η δύναμη να παίρνεις την κατάλληλη στιγμή τη σωστή απόφαση. Αυτή η απόφαση σου προσδιορίζει την ευθύνη ώστε να... Βέβαια, σου λείπει η γνώση, αλλά... Είμαι τζάμπα μάγκας δηλαδή, όχι και τόσο τζάμπα,
Τόσα λεφτά θα δώσω για την εκπαίδευσή σου. Τι? Ναι. Θα σου δώσω εγώ λεφτά για το σεμινάριο. Αλήθεια? Αλήθεια. Γιατρέ, να σας φιλήσω το Να χέρι! μην φιλήσεις τίποτα. Πήγαινε φέρε μου να αλλάξω. Δεν θα το μετανιώσετε. Αλήθεια, δεν θα το μετανιώσετε. Ειλικρινά σας μιλάω, δεν θα το μετανιώσετε. Αρχίζω ήδη και το μετανιώνω. Σας πάνε πάρα πολύ τα κόκκινα, σας φωτίζουν. Να μπω. Έλα. Έφυγε η θύρα 7. Το πεδίο ελεύθερο. Έτσι όπως ένιωσε, φέρε και κανένα πιάτο. Ο πατέρας σου κακώς έφυγε στην κατάσταση που ήταν. Δεν έπρεπε να φύγει, έπρεπε να περιμένει να συνέλθει. Έπαθε ένα σοκ, αλλά θα συνέλθει. Ο Δημήτρης να δούμε πότε θα συνέλθει. Δεν τον πήρε και τηλέφωνο να σταματήσει να τρέχει. Το σημαντικό είναι ότι σε συμπάθησαν. Εδώ ο Ανέστης θέλει να σε ασφαλίσει. Για σωματικές βλάβες. Αχ, είναι πάρα πολύ καλά παιδιά κατά βάθος. Θα δεις, θα τους γνωρίσεις και θα τους αγαπήσεις. Για να δούμε, θα τους αγαπήσω. Όχι, θα τους αγαπήσεις, δεν σε φοβάμαι. Το τεστ της νοημίας έγινε. Το πρώτο μεγάλο βήμα έγινε. Έγινε το πρώτο μεγάλο Ναι. βήμα. Ναι. Βέβαια. Και στο κάτω-κάτω δεν θα έρχονται και συνέχεια, δεν μας ενοχλούν. Γιατί να μην έρχονται πιο συχνά οι άνθρωποι. Δεν ξέρω για σένα, αλλά εγώ δεν τους θέλω συνέχεια μες στα πόδια μας. Τι θα γίνει, μάζεψε κανένα πιάτο να τελειώνουμε. Δεν μπορώ, δεν αντέχω την καταστασία. Όταν βλέπω τον νεροχύτη γεμάτο πιάτο, τρελαίνομαι. Είναι ένα παγούγια μου. Εντάξει, έχω κι άλλα βέβαια, αλλά έχουμε χρόνο για αυτά. Αλλά η ακαταστασία με τρελαίνει. Δεν κάτι παθαίνω. Πρέπει να είναι όλα στη θέση του. Να σου πω, έχεις φάει ή να σου φτιάξω κάτι. Μάρκο. Τι ηλίθεια. Τι κάνεις εσύ εδώ? Έχει την επιστροφή το ζόμπι και είπα να τη δούμε μαζί. Η μάνα το ξέρει. Δοκιμάζω την εμπιστοσύνη της. Πρόοδο βλέπω. Κάτι πάει να γίνει. Με το κορίτσι τι έγινε τελικά? Μη γίνεις ο κοτσομπόλης, δεν είναι το στυλ σου. Το χωριό αρχίζει και με χαλάει σιγά σιγά. Πάντως αν το πρώτο ραντεβού καταλήγει παραλίγο σε θάνατο, δεν το λες καλό. Μάλλον όχι. Εσύ τι έκανες με τη δασκάλα μου? Την ίδια κατάληξη είχαμε κι εμείς. Παραλίγο να πεθάνει. Όχι εκείνη, εγώ. Τελικά τι θέλουν οι γυναίκες από εμάς? Δεν ξέρω. Το μόνο που ξέρω ότι πάνε με άλλες ταχύτητες. Πιο αργά. Πιο γρήγορα. Κάνεις ένα βήμα και αυτές έχουν κάνει 10. Και μετά στέκεσαι σαν χαζός και τις βλέπεις. Δεν καταλαβαίνεις τι θέλουνε. Νομίζεις ότι αυτό που θέλεις εσύ το θέλουν και αυτές. Δεν μπορεί να καταλάβεις. Άστο. Ζαλίστηκα. Δες την ταινία και μη μιλάς. Pero qué bonito y sabroso bailan el